Γεια σας παιδιά, είμαι πάλι GR εδώ πέρα. Είχα χρόνο και για άλλο ένα βίντεο LOL αυτή την εβδομάδα. Και σήμερα θα έχουμε μαζί μας τον Miracle GR Γεια σας παιδιά, τι λέει? και τον Alex, Γεια. όπως πάντα. Ο άλλος παίκτης που είναι not connected είναι Kazix, έτσι. Ο οποίος χειριζόταν ότι είναι Platinum, στο selection έλεγε ότι είναι Platinum. Δεν ξέρω τώρα βλέπουμε bullshit, challenger. μαλακίες, αλλά anyway. Σήμερα Diana. Σήμερα επίσης πήρε και ο Alex Ακάλι. Να πείτε ποιος παίζει καλύτερα Ακάλι. Πλάκα, λείπει ο Κάζαξ, θα πάει σε όλο τόπο Nocturne, έχουν jungle, επομένως θα είναι και ο άλλος όλο τόπο, θα πάω εγώ μία. Και αν μου κάνουν gank στην πουτσα μου. Ζέντη είμαι. Μου τύχε Diana με random. Και δεν ξέρω πολύ καλά. Αφού σηκωνόταν. Πολύ. Παιδιά, εγώ είμαι ο κατασκευαστής στο feed. Από παλιά, βασικά, ο Νίκος άρχισε πρώτος και με έμαθε. Αλλά μετά, εντάξει, εγώ με τα feed έχω μια καλή σχέση και τους έλεγα μπιλντάκι. Οκ. Θα το κάνουμε και σήμερα να δούμε. Και πείτε μου τι γνώμη σας, Ναι, όντως. Γιατί έχουμε τόσο πολλά κάμε connect, ποιος φορτώνει? Ο Master Yi φόρτωνε και ο Kaiser θα περιμένουμε λίγο μπας και μπει. Αλλά δεν νομίζω, άρα. Όχι, δεν νομίζω. Άμα ήταν να μπει, θα σου φόρτωνε συνέχεια αυτό. Ξέρω, σου λένε 98 το πρασινάκι, θα σου άλλαζε συνέχεια. Αυτό σημαίνει ότι περιμένει να μπει και ο άλλος. Άμα είναι ακίνητα, σημαίνει ότι πάμε να μπούμε. Τώρα μου αλλάζει. Μου πήγαινε 6. Πρέπει να σου αλλάζει συνέχεια. Το έχω Εντάξει, το πάρει. είναι θα. Όταν σου αλλάζει. Να Να δεν μπήκε. Να το μανάκι. Ναι, καλά, σιγά μου είναι πλάδι με αυτό βλαμμένο. Για πάτα τον για να δούμε άμα χειρουνές. Εδώ. Μπορεί. Έχει 77 damage χωρίς, Αυτό είναι σε κουτάζ. χωρίς items. Ναι, τόμο και ένα ποτάκι βγάλε. Οκ. Θα παίξω με άλλο κάμερα. Προπονήθηκα λίγο και συνήθισα. Ωραίος. Να μάθεις και εμένα γιατί red πλευρά δεν το έχω. Απλώς πρέπει να είσαι λίγο γρήγορος. Έτσι να κουνάς την κάμερα. Ναι, να του πει λαγκάρι όμως και. Οπα. Είναι σπαστικό αυτό. Πάμε. Ρε Diana, εσύ έχεις 68, εγώ 66. Άντε, δεν είναι δίκαιο. Ναι, ο Μάρκος έφτιαξε τα Masters και έχουμε πιο πολύ τώρα. Πριν δεν τα έχουμε κάνει τόσο καλά. Ναι, όχι ρε, απλώς τώρα σαν master έβαλα μου σου δίνει συνόκτο ability. Αλήθεια. Ναι, έχω ανεβάσει πολύ τα ability στα master. Το παρατήρησα κι εγώ. Ντουα καλή. Πάμε ψηλό. Πάμε invade. Μπαίνω εγώ. Βασικά πίσω. Θα πηγαίνουμε κάθε λίγο και λιγάκι. Να, το είδες. Το σπαστικό είναι ότι Γιατί ρε γάμο δεν μπορώ να την πετύχω αυτή την πρώτη, την γαμμένη. άμα πετύχω τον Ezreal όταν θα του κάνω πρώτη, να δεις θα φάει. Κάντε froze το λένε στο turret γιατί. Yes, σου πέτυχα. Γιατί δεν έχει speed. Επιτέλους. Δεν έχει speed τώρα, αρχικά κάνετε froze στο turret. Όχι, οι δύο τώρα παράνε από μακριά, Κάντε μας froze το παστανεύει. lane στο turret σας ή δίπλα στο turret ή εκεί κοντά στο Thanos γιατί δεν έχεις bot. Οχ, Τι είναι φρούδο. Froze. Ναι. Σταματάς το lane και δεν το αφήνει να προχωρεί. Ξέρω εγώ, εκεί μένεις εσύ και εκεί σταματάς τα μείνουν το through. Αλλά τα μείνουν το through να μην στα πιάνουν τώρα για να μην τα χάνεις. Να βγάλεις γύρω στα 40-50 farms στο level 6. Καλά, εντάξει μου. Δεν κατάλαβα τι εννοείς και πάλι, αλλά τέλος πάντων. Υγεία. Επ. Πώς λέει ο αγαπητός Κυριάκος, υγεία και μπούχια γυναικεία. Ναι. Έτσι. έτσι. Θα σπάει ο Κίκος. Τα κατάβω να τη χρησιμοποιώ. Θα το κάνω λίγο πιο πίσω του. Κάτσε, όλοι αφού. Όχι. Ω, Yep. Κάτσε ρε. Αφού η Lux είναι Τι? bot, ποιος θα έρθει η mid? Ο Master Yi. Νόμιζα ότι ο ability Master Yi είχε ξεπεραστεί εντελώς. Έχει ξεπαρίσει τελείως. Η πρώτη του πια είναι damage. Ναι. Γι' αυτό Χαλάω λέω. γρήγορα μάνα, πρέπει να πάρω από το μάνα. Ηλίθιε, δεν μου το πες. Όχι. Απλώς χρησιμοποιείς με σύνθεση τέτοια. Όταν σου έρθει κάτω το τάρι, εκεί τους διώχνεις λίγο. Δεν το κάνεις συνέχεια. Ήρθε ο Master Mid. Ο ωραίος Nublivion. Κατά μπορεί να παίξει. Τέλος πάντων, δεν ξέρω. Τι προ Δεν item κάνω έκανε counter ο να Master. Master. Λοιπόν, την κρατάω τώρα την πρώτη, την ξαναρίχνω. Δεν θέλω μου. Όχι. Νομίζω θα χάσει με παγίδευε. Πω, μη G-Lux. Γαμώ το. Άρα άμα πάρω ulti. Καλά, μου άρεσε. Και οι δύο πεταγόμαστε με την ούλη μας, Το ξέρω. Γαμάτο. Δεν θα ξέρουμε από πού τους ήρθε. Πήγε. Ωραία, ξεκλειδώσω τη δεύτερη.
Και δεν με βολεύει αυτό το λέει γιατί δεν βλέπω τους κάτω. Φύγετε, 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 φύγετε. Ωραία, πρώτη μου επαφή με τα minions. Όχι ρε, μου το πήρα. Υπάκουσα το όνομα. Άνι, πώς λέγεται. Κάτσε εγώ κάνω ένα B γιατί δεν μπορώ. GG, first blood, ωραίος. Είσαι άσωστος. Ωραίος ρε. Αχ, Χριστός. Εντάξει, easy ήταν. Ναι εντάξει, Δεν easy. ξέρω να παίζει πολύ καλά με αυτό. Βασικά καθόλου. Κάτσε να πάρω και μια μπότα και έχουμε. Φύγε. Τι κάνεις. Αχ, αμείς το μάστερ. Λαδό. Ποιον θα κάνεις? Τίποτα, τίποτα. Το master. Το μάστερ είπα, τον Ezreal. Λέω και εγώ πότε είσαι το master. Yes, πάρτε το. Yes. Όποτε θες, μόλις πω level 6 και μετά μου λες πότε να σου κάνω gank. Πάντα να μου κάνεις gank. Από το level 6 και μετά κάνω συνέχεια. Όχι. Βάλε το ματάκι, μπράβο. Μπράβο. Καλό στο master. Κολόφος. Φύγε, φύγε. Οχ, να φύγω. Α, δεν το πέτυχα. Πάλι τον έφαγε. Α, θα φινταριστεί ο Z μας. Άνετα. Νουμπάκος είναι. Βασικά με μισή ζωή μου και μου χώθηκε, αλλά εντάξει, εγώ μου level 5 και αυτός είναι 2. Λοιπόν. Βάλει το Ρωμανό Ρε, στην- κλείσε τον ήχο. Βάλει το Ρωμανό στην ομάδα. Είναι σίγουρη επιτυχία. Να το είδε. Το είχα πει κι εγώ σε μια φορά σε ένα game μας. Με Twitch νομίζω που ο Ρωμανός μου έλεγε Ναι. ότι κοιμόμουνα. Μαλάκα 10 HP έμεινα με τον gank της V. 10 HP έμεινα, μου έκανε gank τη V. Ρε, κλείσε τη φωνή. Αχ, ναι, όντως την έχω ξεχάσει. Ήχος, απενεργοποίηση, οκ. Στο τσακ. Ω, Τι θέλετε, φύγετε. Ωραία, φίλε, βαρά μακριά, δεν μπορώ. Από μακριά. Τι που το βάλεις στο ματάκι. Ρε, βγε, φεύγω. Κάτσε να φέρω κοροντάκι γιατί δεν με βλέπω καλά. ποιος θα φύγει, να φύγουμε και δύο. Πήγαινε εσύ. Η VSS. Α, ναι, βάλε κορντάκι ο άλλος. Θα βάλω, έχω πάρει δύο, θα τα βάλω τώρα σε λίγο. Είναι στο δικό μας το μπλε έτσι και πάει, την έχω πάρει. Όχι! Ωραία, γαμώ το φιλότιμό μου, γαμώ. Sorry ρε που δεν ήμουν εκεί, αλλά δεν είχα ζωή. Μαλάκα. Εγώ. Ναι. Γιατί? Έτσι. Το ξανά πάω. Άλλος εκεί πέρα φινταρίζεται και εμείς γαμιόμαστε. Κάτσε, έχω πάει level 6 να έρθω για γκάν. Ναι. Ακόμη να έρθεις. Και το σκέφτεσαι. Το κακό είναι ότι πήρα πολύ XP από το Master, από τα 3 kills, και είμαι 6 level και έχω μόνο 29. Όχι μόνο να άρχισε για γκάνγκ. Και έχω μόνο 29 farm. Μόνο 29. Δηλαδή είναι έσχος. Το γαμίσεις το γκάνγκ. Κάτσε. Περίμενε, όχι ακόμα. Ναι, έχουν πάει στη πόρτα. Σου είδα. Τι γίνεται, Η Λούξ. είναι εδώ. Νομίζω με είδε. Μας τους... όχ. Με είδε. Ντου. Καλά, όλος χώθηκε μόνος σου. Ναι, όντως. Χώθηκες μόνοι. Νομίζω δεν με Γιατί έπαιξε. χώθηκες μόνοι σου. Το έχω υπολογίσει αλλιώς που η Ούλη σκάει τρελά και την άφησα με Θέλω να πάω 6 level. Την Μ' άφησα αρέσει με πολύ η Ούλη ένα της Διάννα. τέταρτο της ζωής. Και νόμιζα ότι θα έπεφτε. Άκυρος. Αλλά θέλω λίγο... Α, έφυγε. Καλά. Ωραίος ρεκά. Ο Κάζιξ ο άκυρος ξέρω εγώ. Αλλά άμα φινταριστείς λίγο. Εντάξει, ρε, δεν υπάρχει θέμα, το παίρνουμε το game. Εκτός και αν φιντάρουν πάρα πολύ τη Φιώρα, επομένως θα έχουν πρόβλημα. Έχει death or not. Όχι, εντάξει. Όχι, ο Νόκ παίζει καλά. Πλέον. Του έκανε και γκάνγκ βι και έζησε. Το μπλε Α, κάρτα. πολύ ωραία. Όχι. Μας ήρθε master, ωραία, βιταριστούμε. Το παιδί είναι μια χαρά. Yes, τον πήρα. Ωραία. Γαμώ το θέλω να πω 6 level. Α, καλά, master όντως δεν ξέρει να Η παίζει. Λούξ ήρθε mid. Είναι πανάχρηστος. Έλα, τελείωσε το Ω, farm. δι. Είναι jungle. Έλα ρε φίλε, θέλω το master. Πώς και τη βλέπουμε εκεί, έχει βάλει ματάκι. Θα σε έρθει ο master στο bot, φινταριστείτε. Θα μας έρθει βίντεο, είμαι σίγουρος. Ναι, έχει την Βόρνταρα. Έλα. Order στο blue match. Ναι, Κοίτα, λίγο θέλω. ναι. Αλλά έλα και εσύ τώρα.
Να σταθεί όπου να Είναι είναι. level. Κάτσε. Άμα πάρω την ulti έχει φύγει. Θέλω από το δεύτερο. Απλώς να τη βρω που είναι. Κι εγώ θέλω ult. Όπου να είναι, ναι, παίρνω. Άμα δω που είναι. Έλα όπου να είναι. Να τι, όχι, η Lux είναι. Οχ. Αλλά ένα μήνυμα, Πού σε ρε βίγαμο. Εγώ χάνω farm για να σε βρω και εσύ δεν μου εμφανίζεσαι. Έρθει. Α, τρεις. Άντε, γεια, κολόνουμπο. Κάτσε έρχομαι. Αυτό. Πού μας είχε πει, φύγετε. Άντε, γεια. Ανοίγω ulti. Όπως είσαι, βλάκα χώσου. Όχι από εκεί, από που θέλω. Θα σκάω χώνω σκιά και έρχομαι από πάνω. Πώς όμως. Όχι, έκανα. Τι έκανε. Έκανα σκιά από πάνω γιατί μόλις πήγαινε εκεί και η V και η Lux. Λοιπόν, χωνόμαστε, ο Μάστερ είναι πανάψιστος. Λοιπόν, έχω ulti και η Diana Το έχει Master ulti. τελευταίο ρε φίλε, γιατί θα μας πλευροκο... Κάτσε, δεν. Όχι. Τι γίνεται. Τι έγινε, πέντα. Δεν τον αφήνω, κάτσε. Όχι Αχ, ρε. έφυγε γαμό. Όχι, θα κάνει ulti, θα κάνει Ήταν ulti. τρίπλα αυτό, άνετα. Όχι, θα κάνει ulti. Εγώ στη μέση. Θα κάνει ulti. Α, ναι, κάτσε, επειδή έχει ulti. Μην μου πάει τώρα. Και χάσω το σπέρι μου. Δικά μου τα minions. Όχι, έχει φύγει. Έχει φύγει καλέ ρε, έχει φύγει. Είναι Έχει κοντούλα. φέγε. Μπορεί να μην είχε ulti. Ποτέ δεν ξέρεις. Ακριβώς, ναι, παίρνω τα μέτρα σου εσύ. Πάμε. Συνεχίζουμε εμείς. Το μπλε είναι. Εντάξει, καλή φάση. 5-0 έχω ρε παιδιά. Παίρνω. Εγώ έχω μόνο ένα. Kill. Κι εγώ δεν έχω, ρε. Καλά, εντάξει, όπως είπα, δεν ξέρω να παίζω με Diana. Και τα 5 kills τα έχω πάρει το Master. 0-5 είχε ο φίλος. Τέλος. Αν και νομίζω σκότωσα και κάποιον άλλον. Όχι, όχι. Το... Ναι, και εγώ έχω σκοτώσει το Master. Ναι, εσύ το Ναι, κι εγώ το σκότωσα τώρα. σκότωσα Τι. κάποιον άλλον εκεί κάτω. Γιατί πήρα πήρα W. Γυρνάω. Λοιπόν, Ezreal εκεί. Κοίτα. Α, οκ. Ωραίες πρώτες βαράει Lux, όλες άσχετες. Λοιπόν, Απλώς χαλάει μάνα. ξέρω εγώ. Κοίτα με πήρε. Θα βγάλω. Θα Κάτσε, βγάλω. παίρνω όλοι. Τι να βγάλω. Πρέπει να βγάλω ηλίθιε. Άντε ρε, πες μου να βγάλω. Ω, Ξύπνα. Αναβαθμίσω τον τόμο, έτσι. ωραία, Εβί. Κάτσε τώρα, έτσι κάνω ult, είναι ψόφια. Αλλά θα με φάει τέτοια. Τι βγάζω ρε μάνα. Τι... λοιπόν, πόσα gold έχεις? Δεν έχω. Τώρα, μόλις πας 800 θα πας να βγάλεις και το μεγάλο το ραβδάκι με τα 860. Όχι, κάνει. Βασικά Ναι, όχι. καλά. Θα πας και θα αρχίσεις να κάνεις, να μπιλντάρεις Zoniac. Θα βγάλεις τα armor με τα 300. Εμένα χτυπάει, χιάστα, μου πει εντάξει κομπλέ. Θα βγάλεις τα armor με τα 300. Τι για Zoniac να Για βάλω. Zoniac, ναι. Να πάω για Zoniac Το τώρα, armor έτσι. θα βγάλεις. Μόλις πας 600 θα βγάλεις τα 2 armor. Και Εγώ θα βγάζω ένα και μετά μόλις περίστροφο. Ναι, ένα ολοκληρώσεις εκείνο περίστροφο. το μικρό που θέλει τα armors του Zoniac, τον τόμο σου, της μεγέθυνσης που έχεις, θα τον κάνεις εκείνη τη μάπια που σου δίνει λίγη ζωή, που τη βγάζεις στον Δήμο πολύ. Το Leandro Storm. Ναι, αλλά όχι την τελευταία της μορφή, την πρώτη μόνο. Τελευταία μορφή του χώσου μετά. Α, μία μάσκα λέει. Ωχ, Α, εντάξει, βίντεο πήρε. επειδή τον πήρε, ναι. Κάτσε πάνω, μπορώ να την πιάσω. Νομίζω ότι την προλαβαίνω. Ουχ. Ωραίος. Όχι, δεν είναι εδώ. Ποιος μου γράψε Skype. Ω, να τη ulti του. Επίσης μου γράψε Όχι, πήγε, Skype. πήγε, πήγε, γρήγορα. Πρέπει να βάλω busy, θα ζωμάρα μου. Πάει, Βι. Λοιπόν, μου είπες πάω και βγάζω αυτά τα δύο. Αυτό και αυτό, έτσι. Σωστά, σωστά. Ναι. Αυτά τα δύο. Και μετά πάω στο Leandro, τέλος πάντων και δεν κατάλαβα. Και πάω και βγάζω αυτό, έτσι. μια και αυτό. Εγώ πάω να βγάλω ένα περίστροφο τώρα, δεν ξέρω για εσάς. 7-0 παιδες, χειροκροτήστε. Επίσης μου γράψε Skype, πω. Τώρα Άστα, κατεβάζω μην οθόνη. απαντήσεις. Δεν ξέρω πώς. Δεν μου εντάξει, θα το πω, έγραφα βίντεο. Και ποιος θα είναι, λογικά ο Γιάννης θα είναι ρε Αλέξ. Ναι, μπορεί. Αυτός που είχαμε στο προηγούμενο βίντεο.
Ο Μιτζή, μην το ρίξεις, σε γάμισα. Δεν τον προλαβαίνω. Καλά, εσύ ρίχνε, από πάρει λίγη δηλαδή. Πρέπει να βάλω ένα ματάκι. Κοίτα, ο Master 4 level είναι ακόμη. Κάπου κάτσε, λούξ. Έβαλα κι άλλο ένα ματάκι. Ματάκης! Έλα, θα πω τι. Μισό θα Με τα πονότανε. Shuriken, Και τι κάνει, 200 τι κάνει. Α, εντάξει, θα μας φιντάρει ο Master, παιδιά. Άνετα, ρε. Είναι άκυρο το παιδί. Βασικά τώρα μαθαίνει αυτό το τέτοιο. Κοίτα πώς θα ψοφήσει ο Master εδώ. Κοίτα. Ω, έφαγε τάρετ, ωραία. Ποιος μου γράφει ρε, μην του πιέσω τώρα. Ούτε Σόφισα! Όχι! Τουλάχιστον πήγα Legendary. Φώθηκα πάρα πολύ. Χεστό. Φώθηκα πολύ για το kill. Δεν Νίκο, θες να χωθούμε. Ναι, θα δούμε. Βέβαια, κάτσε να γεμίσει Δεν λίγο. έπρεπε τόσο, φίλε, δεν έπρεπε τόσο. Λοιπόν, κάτσε βάζω ένα ποτάκι. Ποτάκης. Ένα ποτάκης. Ω, φύγε. Λοιπόν, κάτσε. Τώρα. Ωραίος ρε. Να σου καλά. Να είσαι καλά, αγόρι μου. Ναι, Αυτό το θέλω. ναι. Πάμε. Mid είναι και ο Master. Παιδιά, άμα θέλετε μπορείτε να κάνετε ένα gang να πάρετε free kills από το Master. Κάνε εσύ, Άλεξ. Βασικά στον τρώω μόνος μου. Δεν έχω life να κάνω. Εντάξει, όμως μπορεί και να μην τον φας. Κοίτα τι του κόψα, μια τρίτη έφυγε το μισό live. Λογικά η δι είναι κάπου εδώ. Λοιπόν, παίρνω αυτό, μετά τη βγάζω, τα έβγαλα. Μετά τη βγάζω. Πού είσαι? Εδώ. Στο Relay, στο Zoniac, Ναι. θα ολοκληρώσω αυτό. Α, αυτή την πούτσα, ναι. Λοιπόν, Α, παιδιά, μετά σε comment γράψτε μου άμα το feed ήταν καλούτσικο, ξέρω εγώ. Τώρα το βγάζω το μυαλό ήταν για μου. το μπούτς. Μαλάκα! Μου χώθηκαν και οι δύο και παίζεις. OP σκιές του Z, παιδιά. OP overpower αυτά τα πράγματα. Z Mechanics, τέρμα. Έβαλε γορντάκι, Νίκο. Πού έβαλες γορντάκι? Όχι, έβαλε εδώ, το είδα. Α, Κάθομαι στα γορτάκια εδώ και παρακολουθώ. Ωρε φίλε, έζησα, ο Χριστός και η Παναγία, τρόμαξα. Ξαφνικά στο θάνατο, μπαμ και οι δύο. Όπως σκες. Οχ. Ουχι! Γαμώ το φιλότιμό της. Όχ, δεν είπα εσές, sorry παιδες. Μας γαμάνε ρε φίλε. Κοίτα που πάει ο Άλεξ. Δεν το πρόσεξα. Καλά εντάξει σήμερα λίγο τους κατηγορώ όλους. Να τη βάει, κάτσε. Τη βάει είναι ψόφια. Αλλά δεν το πιστεύω ρε γάμο της όμως. Βάει. Δεν έχει καν μπότες. Η κοπέλα, όχι ψόφια. Είναι ήδη στον τάφο. Άλεξ μην τους αφήσει να το... Όχι εντάξει έχει πέσει. Βλέπω. Δεν σώνεται. Θα τρέξω. Πάει. Τον ρίξουμε μετά στο bot pass στη θυσία. Δεν μπορώ, τα παίρνω τα μου ρίχνουν τα ενώ εγώ δεν τους έχω ρίξει. 102 μήνες κυρίες και κύριοι. 103, το ίδιο με το... Α, με πέρασε το DC μου το σπίτι του. Ποιο είναι το DC? Τη Lux την έχω άνετα. Θα της πάρω εκδίκηση αλλά σε λίγο. Α, παίζει να σου έρχεται βασικά ο Αρμανά η Lux. Έφαγα τον γη και την κάνω. Έχει και πάει εκεί. Ήρθε ο Ezreal. Α, ναι, και Ezreal παίζει να σου έρχεται. Πες μου ότι θα ζήσω. Έζησα. Έζησα, δεν πέταξε ulti. Έτσι, έτσι. Ναι, καλά εντάξει. 11 με έχουν όχι κολοφιντάρι. Αν υπήρχε πιο πάνω θα το έλεγα. Έλα ρε. Τι, πού είχες πάει? Δεν είχα πάει, μίλαγα στο τηλέφωνο. Α, Και πάτησα σίγουρα. Δεν θέλω να αλλά και εγώ δεν ακούσει μίλαγες για λίγο. Λέω, τι έπαθα. την υπέροχη συζήτηση που έκανα. Βάλα ένα ωραίο ματάκι εδώ. Αλέξ, ευχαριστώ που λες εσές. Εσές. Όχι. Εσείς ρε.
Ναι, το έχω ξεχάσει. Όχι, το πες. Μόλις τώρα έρεψε εσές. Λέω ευχαριστώ. Ω, θα χωνόμουν. Και σε όλο που εγώ το ξεχνάω. Ποιος είναι εκεί? Κοίτα Πάμε ρε. με Dragon. Κιόλας. Είναι μόνος. Πουσάρετε τους λίγο να κάνουν recall και χώνω Dragon. Βασικά νομίζω το έχω solo. Βάλε κανένα ματάκι εκεί πέρα, ρε Άλεξ. Βεβαίως. Είναι βάλει η κανένα. έχω solo Dragon. Να ψώξει. Support παίζει. Α, το ήξερα. Φεύγω. Άντε, γεια. Όχι. Είχαν Γαμώτο. χτυπήσει όλοι του Ezreal, θα είχε πάρει free kill. Και θα έλεγε από πού και ως πού ρε φίλε. Εντάξει, έχετε και τον Dragon παιδιά από μένα. Μπορεί να με χειροκροτήσετε μετά. Αγάμις. Αγάμι. Που δεν έχει χειροκρότημα, ρε. Οχ, δεν τα. Ω, Μαλάκα! Με έφα... Το minion με πήρε! Όχι, με πήρε! γαμώτο, τι βγάζω μετά. Με πήρε ρε φίλε, με Τι πήρε. βγάζω μετά. Θα ολοκληρώσει το Zoniac. Α, Ποιος έχει μείνει με λίγη ζωή? Όχι ρε φίλε, όχι. Και ήξερα ότι έπρεπε να είχα κάνει recall, δεν έπρεπε να πάω στο... Ωραία! τι το πώς έφυγε. Πώς έφυγε έτσι, ρε Μην φίλε. συντάρετε. Το Ρε, έτσι. εγώ γύρισα. Πάω να τους πάρω double. Πάω να τους Εγώ πάρω πήγα εδώ double. πέρα και ψόφισα. Μισό πάω για τον double. Άλεξ, μη φοβάσαι, εγώ είμαι εδώ. Γι' αυτό φοβάμαι. Είχε πάει Χέρια. Trinity ο Άλεξ. Ο Άλεξ λέω, ο Ezreal. Ναι, Trinity πρέπει να μπαίνει νομίζω στον Ezreal. Εγώ πήγα να δω Αλλά μήπως και είναι μόνο κανείς έτσι. με λίγη ζωή και βλέπω εκεί πέρα δύο να φεύγει το live. Πόσο Νικό. Πάμε να χαθούμε. Κοίτα να δεις τα υπάρχουν τώρα και κάτσε και να δεις. Έτσι ρε, έτσι. Γαμώτο, ρε. Δώσε πόνο ρε. Double. Πώς. Ωραίος ο Νοκ. Βασικά το γη έφταγε, επομένως τι ωραίος. Ο γη είναι νουμπάσος γνωστόν. Ωραία, λάγα και στην αρχή νόμιζα ότι το είχαμε. Ήδη το έχουμε. Ήμουν όμως που γαμίς τα τάρετ. Και εδώ πέρα. 12-2 έχω. Και το map εδώ πέρα μοιάζει πολύ άδειο, βλάκι. Άμα κάτσουμε να πουσάρω, κάτσε. Οκ, έλα. Αρχίζω το push. Έλα, μωρή. Οκ, αρχίζω το push. Παίρνουμε τα guns. Αρχίζουμε push. Να δεις πώς θα φύγει το mid. Εγώ τελεία και παύλα θα ρίξω τάρετ στον bot. Και τα δύο. Όχι ένα, δύο γιατί μας τα κατέστησαν και τα δύο. Σιγά μην πάω εκεί πέρα. Λάθος. Το ένα τάρετ έφυγε. Πέντα κιλό Ρωμανός. Ω, σε έχει. Ω, βλάκα. Τι με έχει ρε. Δεν ακούω βλακίες. Στην αρχή νομίζω ότι σε είχε. Με... Γαμώ τον Ezreal. Αυτός ο Ezreal. Focus Ezreal, βλάκα. Όχι, απλώς μου έχει γίνει εφιάλτης ρε φίλε. Κάνω το Ελάτε teamfight στο μη, ελάτε στο και είναι η μη. στιγμή που θα αποσυρθώ με τη λίγη ζωή σιγά σιγά Ω, και χώνεται τη στιγμή που δεν έχω να φύγω με σκιά. Εσές Νικό. για ποιο πράγμα, για ποιον. Ezreal και Β. Και Ο πάει. Νόκ, κοίτα το πόσο το έχει πουσάρει. Ναι, το ξέρω. 107 μήνων ο Νόκ, μπράβο μου. Κάτι πιο κάποιος είδα εγώ. Ανά, όντως πάλι καλά. Μπράβο στον Νόκ. Λοιπόν, Καλά το πάει ο πάω φίλος. στα χορτάκια να κάνω ένα δικό να αγοράσω και την άλλη χαζομάρα. Κοίτα πως πάει ο Zed. Μου αρέσει πολύ να έχει πολύ έβαλα σπίτι και και το βάζει τα παιδί. χέρια του Μάτσα. πίσω. Είναι γαμάτο. Βάζει τα χέρια πίσω και τρεις. Θα σπάει τρελά. Ορίστε. Το μπλε. Πάμε. Μετά θα πάω να βγάλω το καπέλο. Ναι, καλά. Πώς έπεσε έτσι ρε Κάτσε φίλε να- όμως πριν ο Άλεξ. Έρχομαι ένα bot να τους σπαγιάσουμε λίγο. Σιγά μην Α, να ξαναπάω. πάρω και τον blue που έχει ο Ezreal. Μην τον φάτε, δικός μου είναι. Δικός μου. Όχι, δεν μας νοιάζει, εσύ πολλάκι. Ή πουλάκι λες. Και τι εσύ δεν θες, εμείς δεν θέλουμε blue. Κοίτα πάλι μου γράφουνε παιδιά, είναι απίστευτο. Κοίτα με πόσο έζησε. Κοίτα με πόσο έζησε. Ο Ezreal με Μαλακία, με 30 ζωή. Μαλακία, μην πεθάνω. Σώστε. Ρε δεν γίνεται αυτό. Ποιος μου γράφει κάποια όμως. Μαλάκα μας πήραν παρτούζα. How much if let... How much life. Α. Ρε βλάκα, γιατί ο μαλάκας ο Κάρικς τώρα βγήκε και μην του γαμίσω κι αυτού. Σιγά τον Γκάζεξ. Ο υποτιθέμενος Platinum. Μην του χέσω. Πω, θέλω kill.
Πάω στη Βάη. Ή στη Λούξ. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην φάει ένα τάλι τουλάχιστον τον bot. Α, πάμε να πάρω το Μάστερ, χαίστηκα. Η Β είναι νεκρή. Μάστερ, έλα εδώ Μάστερ. Α, πήρε ulti, master. Πρόδευσε. Α, πήγε 6 level. Μπράβο το παιδί. Το μεταξύ εμείς είμαστε 14. Γάμο το. Ωπ, η Φιώρα, ρε. SS. SS το λέμε. SS. Ναι, SS τώρα. Χαίρο. Και Ezreal. SS. Και Lux και Master. Α, γεια σου Master. SS. Γεια σου Μάστερ. SS. SS. Ευχαριστώ Master. Λοιπόν, παιδιά. Ελάτε όλοι μήτρου. Όλοι και οι 5 πάνω μου. Και οι 5. Θα ρίξω εγώ ένα τάρι. Και οι 5 ρε φίλε. Ναι, ελάτε και πιο πολύ. Φέρτε και τους φίλους από το friend list. Παρακαλώ, μην διστάσετε. Ψόψαν όλοι μαλάκα. Μην διστάσετε και τους φίλους από το friend Και list. πάλι εγώ δεν πάω, θέλω να το ρίξω. Τρέχα ρε. Τάρετ. Τρέχα ρε μαστρο... Γαμώτος. Θα το ρίξω και μετά πηγαίνω. Ρε θα μας πάρει και το inhibitor. Θα το ρίξω και μετά. Ρε. Οκ, πηγαίνω. Είσαι ηλίθιος. Σε κάλτσας, πώς να σου το πω. Πηγαίνω. Ο άλλος φωνάζει, Μια ανησυχία. ρε, τι κάνεις, ρε. Ρε μαλάκα, πώς να σου το παίρνω αυτό. 10 kills, 14-5 έχω, πώς γίνεται να το χάνουμε. Πάμε, ντου. Τους έχουμε τώρα. Το νιώθω. Δικιά μου είναι η Φιώρα. Σου έχω τώρα. Κάμω το σπίτι σου. Οκ, πουσάρτε, πάω ξανά στον bot. Όλοι σε διαφορετικά lanes. Α, γεια σου Μάστερ. Αφήσεις το Μάστερ μου πως παρακαλώ. Γαμώτο! Βασικά ξέρετε γιατί χάνω, τα έχω πάρει εγώ λαγγίλς. Παιδιά, κάντε μου κοιές, πραγματικά. Θα τους μειώνω εγώ και εσείς θα τους παίρνετε γιατί αλλιώς χάσαμε. Τα έχω πάρει εγώ λαγγίλς. Φοκουσάρουν εμένα, ψοφάω και μετά δεν μπορεί να ζήσετε. Yes. Ορμάνω στην ιδιοφία. Και φαρμάρετε ρε παιδιά. Εγώ έχω πάει level 15, 147 μήνες, εσείς 46 ο Άλεξ. Ωραίος, 75 η Νταϊάννα. Καλή φάση. Τι να κάνω, εγώ μία φορά γύρισα και με έφαγε. Ήμουν στα 100 και τώρα δεν μπαίνω γιατί συνέχεια πήγαινα για kill. Τον έχω τον Azrael. Όχι, με καμία. Και δεν τους κάνω. Τον έχει! Yep! Όχι! Μαλάκα σε μια στιγμή λέω θα τον ρίξει. Όχι! Θα την γαμίσω! Θα την γαμίσω! Δεν το πιστεύω ρε φίλε! Τι βγάζω τώρα. Ρίξε την πουτάνα, ρίξε! Έτσι και σπεκτέει. Ρε! Όλα μου χώθηκα! Την βγάζω τώρα, την βγάζω τώρα. Έλεος. Τσουτσιού λέει, θα σου γαμίσω στο σπίτι μαλάκα που μου λες και τσουτσιού. Το ζώνο να το χρησιμοποιείς. Εντάξει μόλι πουτάνα. Guardian είναι λίγο νωρίς μου φαίνεται, αλλά επειδή θα τελειώσει πολύ γρήγορα, Guardian και θα χώσεις αυτό γιατί η Lux αρχίσει και κόβει. What the fuck. Οκ. Sorry που το καθυστέρησα, απλώς μπήκαν οι γονείς μου στο δωμάτιο. Και με πήρε και ο Μάρκος. Τι, έχεις κλείσει το βίντεο. Ναι, το είχα κλείσει. Δεν έπρεπε να το κλείσεις. Γιατί? Και τι να μιλάω. Δεν έχω θέμα. Εγώ όμως έχω. Έλα γη, δώσε μας ένα free kill. Μαμιτζή! Σόφια. Όχι. Άρε, Ezreal. Παιδιά, μόνο εγώ θα χώνομαι. Έπεσε. Ωραία, θα το Ρε φίλε, πουλήσω λίγο όλα εδώ πέρα. δεν χάνονται αυτά τα games. Γιατί δεν πουλήθηκε αυτό. Ακόμη και ο γη ζει. Ζει. Άγγελο, μην βγάλεις Guardian Angel. Κοίτα, αυτό το σταυρό θα βγάλεις. Αυτό το σταυρό θα βγάλεις. Πού το σταυρός τώρα. Ωραία, δεν ξέρω τι να κάνω τώρα. Μαλάκα, τι χάνουμε. Μαμιτζή! Πώς φεύγει το life μου ρε. Έλεος. Τι κάνει ρε ο άλλος. Τετραπλή.
Ο Μιτζή. Πέντακιλ. Πέντα πλήρη. Προσφέρουμε θέαμα. Το δωρίσα, ρε, κάθε φορά που θα μπαίνετε παιχνίδι LOL με εμάς θα υπάρχει ένα πέντα. Με τον Ρωμανό βασικά. Ναι. Είναι σίγουρο. Καλά, δεν το πιστεύω. Αυτό ήταν σύντομο τουλάχιστον. Ρε μαλάκα, ήταν γερή ξενέρα. Κοίτα, ψόφισε. Όχι. Δεν πρόλαβα να την πάρεις. Σωστή, ναι, καλά. Θα τη σούκοψε, απλώς και θα τη σούκοψε. Παίζει ρε βλάκα, μπίλι. Ναι, το είδα. Damage Όχι, παίζει. damage παίζει. Αλλά Έχει βάλει και κάνει ένα πολύ Trinity. καλό. Δεν ξέρω τι να κάνω, ρε. Μαλάκα, χωνόμαστε στον έδρα, θα τον πάρουμε πριν τελειώσουμε. Ντου στον S, ντου. Κοίτα πόσα μίνιον. Τάκο! Πάρ' το ρε μαλάκα, γάμο το σπίτι σου. Γάμο το μουνί που σε ξέρναγε. Που μας παίρνεις και Κλείσε λίγο την πόρτα, Ρωμανέ. Μας παίρνεις και πέντα. Σε γάμο με χίσια, θα έρθεις τώρα. Κλείσε την πόρτα λίγο, ρε Ρωμανέ. Ούτως έλος τελειώνει τώρα. Α, μας το σπάσανε, ωραία. Ωραία, κουμπλές. Θα την κλείσει την πόρτα. Όχι. Καλά, σαν μπαίνει η μάνα μου, ξέρω. Ωραίος. Μοιάζει πάρα πολύ για το βίντεο. Τώρα, σπάσει μας τρώνε τα μήνυμα στο τέτοιο. Θα πάω να κλείσει την πόρτα. Ναι. Δεν σου πάρει και πολύ. Να σηκωθείς, να πάω να την κλείσεις. Τέλος πάντων. Χέστο τώρα, άμα. Εσύ είσαι πιο κοντά. Ναι, για πόσο. Πάτε τα. Ο Κάζιξ για όλα. Ρίχ του report και να τσεκάρουμε το τέτοιο να δούμε αν είναι platinum. Platinum, μαλακίες. Τι να βγάλω τώρα. Τελείωσε το ψωμί. Ωπα, τι είχαμε πάρει. Το έχω τελειώσει. Ωραίος. Καπελάκι. Τουλάχιστον έκαναν 5. Εντάξει, έχει το δωρεάν θέαμα, παιδιά. Αντί να πηγαίνετε και να πατάτε S5. Ρε! Εδώ πάνω! Αντί να πηγαίνετε και να πατάτε να δείτε πέντα κλικ στο YouTube, θα βλέπετε τα βίντεο μας που αν παίζω κι εγώ. Είναι σίγουρο το πέντα. Κάτσε, και δει. Πάτη να εσύ για κανείς τους παίκτες, εμείς τα minions. Να παίρνουμε και minions κιόλας. Έχω ήδη 113, σκέψου. Εντάξει, μου χώθηκαν. Βασικά χώθηκα στη βή και μου χώθηκαν κι άλλοι. Πιάσε μας βή. Σώπησα μάλιστα. Ήταν Τέλος καλό πάντων, game, ήταν καλό χάσαμε, game. δεν πειράζει. Εντάξει παιδιά, την επόμενη φορά. Ξέρεις ποιο Ναι. είναι το ταπεινωτικό? Το ότι είχαμε ένα γήπο κολοφίντερ, δεν ήξερα να παίζει και χάσαμε. Καλά, ήδη ήταν και ο Κάζιξ αφουκού μωρέ. Γιατί μας τυχαίνουν όλα αφουκού. Τέλος πάντων. Όχι, αυτό το παιχνίδι πιστεύω μπορούσαμε να το είχαμε κερδίσει. Ήταν Ναι. λάθος μας. Θα λέμε την επόμενη φορά. Παιδιά τα λέμε. Συγγνώμη, Πάντα τα λέμε. συγγνώμη που είδατε άλλη να τη φύτε, αλλά δεν πειράζει. Άντε, Τα λέμε γεια σου. παιδες.